Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας? Here, come here. What the fuck? Αθήνα είμαστε καλά! Απ' τη μέση και αριστερά είμαστε καλά! Απ' τη μέση και δεξιά είμαστε καλά! Πάμε είμαστε καλά! Όμως σε τέτοιο live μπορείς να ρωτάς τέτοια απάντηση, τέτοια ερώτηση και να παίρνεις τέτοια απάντηση. Να ρωτάς αν είσαι καλά και ο άλλος να σου λέει σκεφτείς στον δρόμο να σου λέει ο άλλος είσαι καλά και να πατάς να σου λέει η γιαγιά σου Γιώργο είσαι καλά, So, να ξέρετε ότι σήμερα θέλω να είμαι λίγο πιο αληθινός. Δεν θα κάνω stand-up comedy γιατί δεν θεωρώ τον εαυτό μου stand-up comedian. Ποτέ δεν έκανα stand-up και ποτέ δεν θα κάνω stand-up. Αλλά θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω με δικό μου τρόπο ευχαριστώ που είστε εδώ. Thank you very much. Να ξέρετε ότι σας χωρίζω σε κατηγορίες. Δεν είναι κακό, αλλά είναι αλήθεια. Είναι αυτοί που είναι 14 και κάτω. Είναι αυτοί που είναι 15 και πάνω μέχρι 25-30 ξέρω εγώ. Και μετά είναι και οι γονείς. Πρώτα απ' όλα να πω κάτι από τους γονείς. Γιατί πρέπει. Και από εδώ είναι γονείς, είναι εδώ με τα παιδιά τους γιατί δεν τους είχαν εμπιστοσύνη, ξέρω εγώ για οποιοδήποτε λόγο. Βλέπω χέρια, ξέρω ότι έχει πολλούς όμως. Πρώτα απ' όλα, thank you που είστε εδώ στους γονείς. Γιατί εδώ ότι είστε εδώ, ξέρω ότι δεν θέλετε με τίποτα να είστε εδώ. Στη μουσική, στο χαμόλο, γίνεται ξέρω εγώ. Αλλά το ότι είστε εδώ, δείχνει τώρα πόσο αγαπάτε τα παιδιά σας, I guess. So, thank you very much στους γονείς που είναι εδώ, γιατί πολλοί γονείς. Έχουν πολλούς. Έχουν πολλούς που δεν αφήνουν τα παιδιά τους να βλέπουν το Τούτζε. Το Τούτζε βρίζει. Το Τούτζε λέει, fuck, άμα δεν βλέπεις το Τούτζε. Είναι λες και δεν ξέρετε στα σχολεία πώς μιλάνε τα παιδιά σας. Δηλαδή, ναι, λέω κάποτε fuck. Μπορεί να πω bitch, μπορεί να πω man, ξέρω εγώ. Αλλά στο σχολείο μιλάνε χειρότερα. Στο σχολείο λένε λεπτομεριακά. Ας πούμε στο σχολείο αντί να πούνε καμώ και μόνο σου ξέρω. Λένε μαλακά, θα πάρω μολύβι, θα το ξύσω, θα το πάρω στο κόλλο της μάνας σου και θα κάπως έτσι να είναι. Μην κάνετε έτσι που λέω fuck bitch, γιατί πάντα έχω καλά μηνύματα. Αυτό. Yes! Αλλά καταλαβαίνω τους γονείς τους, καταλαβαίνω γιατί αν δεν βλέπετε τα βίντεο σας, το μόνο που ακούτε, το μόνο που πιάνει το αυτί σου είναι κάτι ξέρω εγώ. Δηλαδή φαντάζομαι η μάνα στην κουζίνα, κάνει τα πιάτα και ακούει το γιο της στο σαλόνι που βλέπει βίντεο μου και το μόνο που ακούει είναι κάτι ξέρω εγώ. Σας καταλαβαίνω. Και ξέρω ότι, ξέρω εγώ που σου είπε ο γιος σου, μάμα έρχεται το πήγε Αθήνα, ήσουν κάπως δεν κάνει που τον ακούμε να βρίζει στο σαλόνι, τώρα θα βρίζει και από κοντά, ξέρω εγώ. Don't worry, το show δεν θα είναι έτσι, δεν θα είναι όλο φακή. Yes, hi! So thank you very much στους γονείς που δεχτήκαν να είναι εδώ. Ένα χειροκρότημα σε αυτούς που αντέχουν να είναι εδώ. Μετά είναι αυτοί που είναι 15 και πάνω, 20-25, ξέρω εγώ. Αυτοί που είναι 14, λένε γιατί δεν με βάζεις στις 15. Λέω τώρα ένα περίπου. Αυτοί, να ξέρετε, έχει πολλούς που είναι, ξέρω, 15-20, αλλά αυτοί οι πιο πολλοί, έχει πολλούς μπροστά, αλλά οι πιο πολλοί είναι πίσω και πάνω. Γιατί να ξέρετε, εμείς είμαστε λίγο πιο κομπλεξικοί. Και πολλοί δεν θέλουν να φαίνεται η φάτσα τους ανάμεσα στα 10 χρόνια, ξέρω εγώ, έτσι κομπλεξικοί είμαστε. Θέλω να είμαστε ειλικρινείς. Και από εδώ, που είναι λίγο πιο μεγάλοι, είπαν σε κάποιους φίλους τους ότι θα πάνε στο live του Τούτζε και τους είπε ο φίλος τους «Έλα ρε μαλακά, πας να δεις τον Τούτζε». Ο Τούτζε είναι κάποιο να πας να δεις πόσο ζούνι, ξέρω εγώ. Πολύ, βλέπετε. Έτσι κομπλεξικοί είμαστε. So thank you σε εσάς που είστε εδώ και στα αρχίδια σας και εγώ. Thank you
τα πέλα στα μέλη σου και βλέπω κάποια. Και μετά είναι αυτή που είναι 14 και κάτω και θέλω να αποφάνει και εσάς γιατί να ξέρετε ότι εσείς κρατάτε τη φάση ζωντανή. Εσείς κάνετε τα likes, εσείς κάνετε τα shares, εσείς βλέπετε τα βίντεο ξανά και ξανά, εσείς μιλάτε για μένα στο σχολείο, εσείς κρατάτε τη φάση ζωντανή. Ένα χειροκρότημα εις αυτούς. Χαίρομαι που βλέπω όλες τις ελληνικές σήμερα. Thank you very much. Αυτό είναι στημένο, αυτό είναι στημένο, δεν έπαιζε στα αλήθεια, αυτό είναι στημένο. Αυτός ήταν ο τρόπος μου να σας πω ότι πολλά πράγματα είναι στημένα και δεν τα καταλαβαίνετε καν. Ξέρω κάτι φάσεις στο σερβανίδο που βλέπετε. Κάτι φάρσες που ανεβάζουν, άλλοι στο YouTube, ξέρω εγώ, στημένα, ξέρω εγώ. Yes! So, αυτό που έλεγα ότι δεν θεωρώ τον εαυτό μου κωμικό. Πρώτα απ' όλα δεν κράζω τους κωμικούς, γιατί βλέπω και εγώ κωμικούς. Αλλά για να είσαι κωμικός πρέπει να είσαι λίγο πιο ψεύτικος, γιατί πρέπει να λες ανέκδοτα. Ξέρω εγώ πήγα στο μηχανικό μου και μου είπε έτσι και του είπα έτσι και μου είπε έτσι, χαχαχά και γελάμε όλοι. Αλλά βλέπετε τα βίντεο, ποτέ δεν ήμουν έτσι, ποτέ δεν έλεγα ανέκδοτα. Μιλάω πάντα για αυτά που ξέρω, δεν ξέρω πολλά, αλλά πιστεύω ότι αυτά που ξέρω τα ξέρω καλά, δηλαδή ξέρω για μουσική, ξέρω για entertainment, ξέρω καλά τους ανθρώπους πιστεύω και μην περιμένετε σήμερα ότι ό,τι να λέω να είναι αστείο. Μην περιμένετε ότι πω να γελάτε. Βλέπω κάποιον πίσω που είναι κάποιος... Έχει λεφτά μέσα. Έχει λεφτά. Όχι τώρα, όταν μετά. Βλέπω κάποιους πίσω που είναι κάποιος ωραίος, cool. Και έχει κάποιους άλλους μπροστά που είναι κάποιος... Πότε θα πεις το comment στο next. Ναι, δεν θα κάνω κωμικό stand-up, ας πούμε, και δεν κράζω τους κωμικούς, γιατί βλέπω πολλούς που κρατάνε κινητά και τραβάνε βίντεο και περιμένουν ανυπομονούν να πω την ultimate μαλακία για να το βάλω στο YouTube με κεφαλαίο τίτλο, ξέρω εγώ, ο Τούτσε κράζει YouTuber στο live του, ξέρω εγώ. Να πάρουν views, για σπυραχή, για views, ξέρω εγώ. Πολλοί τραβάνε με βίντεο και απλά θέλω να πω δεν χρειάζεται να τραβάτε όλοι βίντεο. Μπορείτε, αν θέλετε τραβάτε. Απλά παρά να με βλέπετε μέσω της οθόνης του κινητού, δείτε με τα μάτια σας, γιατί αυτό που ζούμε τώρα, τελευταία φορά θα το ζήσω και εγώ και εσείς. Δείτε με